Γεια σας αγαπητό μου κοινό. Πάμε να διαβάσουμε το δέντρο το μονάχο. Σημόγιορτα. Η Φώτο κράτησε την κοιλιά της. Κάνε Παναγία μου να μην γεννήσω σήμερα και βγει το παιδί μου σημαδεμένο. Από τη μέρα που έμαθε ότι θα γεννήσει μετά των 3 ιεραρχών, ίδρωσε. Καλήν ημέρα της υπαπάντης, κόρη μου. Έχει πολύ χειμώνα πίσω. Θα ξεπεδέψεις γρήγορα. Ο χειμώνας δεν βοηθά τα παιδιά να μεγαλώσουν. Ναι, πώς ξέρεις ότι θα γεννήσω τότε και αν αργήσω καμιά μέρα? Όλα θα πάνε καλά. Μη βάζεις κακό με το νου σου. Όμως της Φώτος το μυαλό όλο στο κακό γυρνούσε. Μετρούσε και ξαναμετρούσε τις μέρες. Πάντα με τις μεγάλες γιορτές τον ζύγιζε το χρόνο. Μετά των 3 ιεραρχών είναι τα σημόγιορτα. 3 μεγάλες γιορτές σε 3 μέρες. Του Τρίφωνα, προστάτη των αμπελιών, της υπαπάντης, της Παναγίας της Μιλιοργούσας, γιατί και οι μήλοι αργούν. Και να τους βάλεις μπροστά δεν αλέθουν. Και τρίτη του Σιμεών. Εκ του σημειώνω. Αν γεννηθεί τέτοια μέρα το παιδί, γεννιέται σημειωμένο. Και να ήθελε να το ξεχάσει η Φώτο, δεν μπορούσε. Πόσα και πόσα δεν είχε ακούσει για τερατώδη πράγματα που συνέβησαν τέτοια μέρα. Να, στο απέναντι νησί δεν ήταν τέτοια μέρα που γεννήθηκε ένα παιδί με στραβό το στόμα, τα αυτιά πίσω από το κεφάλι, τα μάτια στην κορφή. Δεν είπε τίποτα η μάνα από φόβο για το χωριό, ότι θα το πάρουν το παιδί της και θα το αφήσουνε στον τρίστρατο, δίχως νερό και δίχως ψωμί. Το φάσκιωσε καλά και δεν το έδειχνε σε κανέναν. Μεγάλωνε αυτό και μεγάλωνε το στόμα του, τα αυτιά του πίσω από το κεφάλι, τα μάτια του στην κορφή. Και μεγάλωσε τόσο που οι φασκιές δεν το χωρούσανε. Το πήρε η μάνα νύχτα και τους έφαγε και τους 2 το μαύρο σκοτάδι. Κανείς δεν τους ξανάδε από τότε. Έκανε το σταυρό της η Φώτο. Πήρε και θυμιάτισε όλο το σπίτι. Να φύγει το κακό. Και αν το κακό έφυγε, οι σκέψεις έμειναν. Και να ήταν μόνο οι σκέψεις, ήταν κι αυτή η ναυτία που δεν την εγκατέλειψε 9 ολάκερους μήνες. 9 μήνες ταξίδευε σε ανταριασμένη θάλασσα και σε κάθε κύμα ξερνούσε χολή. Και όλο χάιδευε την κοιλιά της, μπας και ημερέψει, αλλά τίποτα. Καβάλισε κι αυτή τα κύματα και πήγαινε. Το κεφάλι της στο μαξιλάρι δεν ξεκουράστηκε. Όρθια κοιμότανε και πιανότανε. Πόρτες, παράθυρα, όλα κατάρτια τα ένιωθε. Το χωριό γατζωμένο, ασάλευτο πάνω στα βράχια, να σκιάζεται όλη μέρα από το διπλανό βουνό. Η θάλασσα μια σταλαδρόμος πιο πέρα, αλλά οι άνθρωποι στο χωριό ένιωθαν βουνίσχυ. Γεννημένοι κάτω από τη σκιά του κόφινα,
έτσι τη φώναζαν την κορφή. Από αυτόν πήρε και το όνομά του το χωριό τους. Κάτω από τον Κόφινα γεννήθηκε η Φώτο. 5 χρόνια μετά το Στράτο, τον άντρα της. Από παιδιά μαζί, σε διπλανά σπίτια. Μπρος ο Στράτος, πίσω η Φώτο πήγαιναν. Η Φώτο πάντα έτσι θυμότανε να τα βλέπει όλα. Πίσω από την πλάτη του. Γύρισε μια μέρα ο Στράτος και την κοίταξε. «Τι με ακολουθάς, βρε κολυμπηθράκι?» Η Φώτο ήθελε να βάλει τα κλάματα. Νόμιζε ότι θα την κυνηγήσει. Τα αγόρια στο χωριό ήταν άγρια. Μαθημένα από μικρά στα δύσκολα. Με το που γεννιόντουσαν τα ονοματίζανε με τη δουλειά που θα τους ανεθέτανε όταν μεγάλωναν. Άλλος για τα ξύλα, άλλος για τα κτήματα, άλλος για το γουρούνι και άλλος για το γαϊδούρι. Την κοιτούσε ο Στράτος και η Φώτο ένιωθε πως είχε καταπιεί τη γλώσσα της. Ήξερε πως ο Στράτος πήγαινε να ταΐσει το γουρούνι τους και στην ταραχή της το είπε για δική της δουλειά. «Πάω στο γουρούνι μας. Τι λες βρε κολυμπηθράκι, αφού εσείς δεν έχετε γουρούνι?» Τώρα ήταν που η Φώτο ήθελε να το βάλει στα πόδια. Δεν έφτανε που τον ακολουθούσε δίχως λόγο, δεν είχαν και γουρούνι. Αυτό πια ήταν μεγάλη προσβολή. Οι οικογένειες που δεν είχαν γουρούνι στο χωριό ήταν οι πιο φτωχές. Λέγανε μάλιστα πως τα σπίτια που παραμονές Χριστογέννων δεν θα ακουγόταν ο θρήνος του χήρου που το σφάζανε, δεν θα έμπαινε ο καινούριος χρόνος. Ο Στράτος με το λόγο του ξεσήκωσε όλο τον πόνο της Φώτος. Ο πατέρας της έφταιγε που έφυγε από το σπίτι τους και ξενιτεύτηκε και άφησε τη μάνα μόνη πίσω. Έκανε αυτή τα πάντα να ζήσει το κορίτσι της, αλλά γουρούνι εκείνη τη χρονιά δεν αγόρασαν. Η Φώτο καλά ούτε που θυμόταν τον πατέρα της, αλλά αυτό δεν του το συγχωρούσε. «Μάνα, εγώ φέτος δεν θα πάω στη μεγαλύτερη τάξη. Αν διαβάζεις θα πας». «Αφού δεν πήραμε γουρούνι, Φώτο, μια χαρά αλλάζει ο χρόνος και με βραστή κότα. Δεν χρειάζεται γουρούνι». Η Φώτο δεν την πίστεψε. Το έβλεπε στα μάτια των άλλων παιδιών πως κάτι δεν πήγαινε καλά με την οικογένειά της. Άκουγε και τις κλάψες και τα βογγητά της νενές της. Το γουρούνι έφταιγε. Το μόνο που ευχότανε ήταν να αποκτήσουν ένα γουρούνι. Πιο πολύ και από το να γυρίσει ο πατέρας της. Και τώρα έστεκε πίσω από το Στράτο. Γέλασε αυτός σαν να μετάνιωσε για την χοντροκοπιά του που ξεστόμησε. «Έλα κολυμπηθράκι, αφού με παίρνει συνέχεια από πίσω, έλα πάμε μαζί στο δικό μας γουρούνι. Μην κλαις, θα το έχουμε μαζί». Από εκείνη τη μέρα η Φώτο μάζευε όλα τα ποφάγια της για το γουρούνι του Στράτου. Αυτή τη μεγάλη χάρη που της έκανε δεν την ξέχασε η Φώτο και του είχε σαν παιδί αιώνια ευγνωμοσύνη. Γίνανε αχώριστοι.
Κάθε απόγευμα περνάγανε το ίδιο μονοπάτι και φτάνανε στο χειροστάσιο. Το ταΐζανε και ύστερα παίζανε μαζί του. Πόσες και πόσες ιστορίες δεν άκουσε εκείνο το πρώτο γουρούνι. Και τα Χριστούγεννα το σφάξανε. Η Φώτο έκλαψε, αλλά ο Στράτος της είπε πως γι' αυτό είναι τα γουρούνια, για να τα τρώνε. Έτσι γεννήθηκε ο έρωτας του Στράτου και της Φώτος. Σιάζοντας το γουρούνι, πέρασαν τα χρόνια. Η Φώτο έχασε τους γονείς της, τα δύο παιδιά μεγάλωσαν. Ακόμα και τότε όμως τους έμεινε η συνήθεια να κάνουνε τις μεγάλες εξομολογήσεις παρουσία του χείρου. Εκεί της εξομολογήθηκε ο Στράτος το όνειρό του να μπαρκάρει όταν μεγαλώσει και τρόμαξε η Φώτο που δεν είχε σκεφτεί ποτέ τη ζωή της χωρίς εκείνο. Και ύστερα εκεί μια μέρα της είπε πως δύο πράγματα θέλει περισσότερο, τη θάλασσα και εκείνη. Και τα έκανε και τα δύο ο Στράτος. Την έκανε γυναίκα του και λίγες μέρες μετά το γάμο έφυγε να κάνει και το δεύτερο όνειρό του πραγματικότητα. Ευτυχώς δεν την άφησε μόνη. Είχε ήδη καρπίσει ο έρωτάς τους και ένιωθε η Φώτο στην κοιλιά της να μεγαλώνει η αγάπη του Στράτου. Του το έγραψε και αυτός της υποσχέθηκε να είναι πίσω για τη γέννα του παιδιού. Η Φώτο δεν του μαρτύρησε τίποτα για τις ζαλάδες της. Φοβόταν μήπως γρουσουζέψει τον άντρα της. Αυτός στη θάλασσα και αυτή, κάτω από τη σκιά του κόφινα, να παραπονιέται για φουρτούνες και αντάρες. Την άλλη φορά σκεφτότανε θα του γράψω. Δεν ήξερε τι έφταιγε. Ήταν το μωρό που κολυμπούσε ασταμάτητα. Ήταν που είχε ακολουθήσει με κάποιον τρόπο μυστήριο το Στράτο στα μεγάλα του ταξίδια. Ήταν αμάθητη στη θάλασσα και την πείραζε έτσι που τον ονειρευόταν νύχτα μέρα πάνω στα κύματα. «Αχ, Στράτο!» της ξέφυγε ένας αναστεναγμός. Ενώ από μέσα της άλλα του έλεγε «Αχ, Στράτο μου, έλα, πέτα κι έλα, δεν αντέχω». Ένιωσε την κοιλιά της να κατρακυλά και αυθόρμητα την κράτησε. «Μη βιάζεσαι, μωρό μου, και αύριο μέρα είναι, μη γεννηθεί σήμερα. Έλα, αντέχουμε μια μέρα ακόμα». Ήρθε η Νενέ. Μια μικρούλα αγκαλιά είχε γίνει από τα πολλά τα χρόνια. Μπήκε πρώτα στην κουζίνα. Την άκουσε η Φώτο να ανάβει το καντιλάκι και να κάνει 9 μεγάλες μετάνοιες μπροστά του. «Νενέ μου, φοβάμαι», ψέλισε η Φώτο. Πλησίασε η Νενέ και φίλησε το μέτωπο της εγγονής της. Μουσκεμα στον υδρότα. Της έπιασε την κοιλιά και άδειασε το βλέμμα της. «Γεννάς?» «Όχι, Νενέ, μπορώ να κρατηθώ ως αύριο. Σε λίγο νυχτώνει, αύριο να γίνει. Φοβάμαι, Νενέ. Φοβάμαι πως το παιδί θα γεννηθεί σημαδεμένο. Πριν τα μεσάνυχτα, Φώτο, θα έχεις γεννήσει. Έλα». «Αυτά δεν αλλάζουν. Αν είναι γραφτό του παιδιού να γεννηθεί σήμερα, θα γεννηθεί». Έτρεξε γριά στην κάμαρή της. Την άκουγε η Φώτο να χαρχαλεύει το σεντούκι της και νιώθε την αναπνοή της να διπλώνεται. Φύσαγε, ξεφύσαγε σαν άλογο στον ανήφορο.
στα άγρια βουνά και στα καρπατά δέντρα και στα καμποπούλια να γίνουν τα σημεία. Ώσπου έφτασε η νενέ της και κρατούσε στο χέρι ένα πουκάμισο λευκό. «Έλα, κόρη μου, έλα να αλλάξεις και να φορέσεις αυτό που είναι από μονομερίτικο πανί». Μέσα σε μια μέρα το είχε γνέσει και το είχε η Φάνη, η μάνα μου, και το είχα κρατημένο τόσα χρόνια. Έλαμψε το πρόσωπο της Φώτος. Έβγαλε το φουστάνι της και φόρεσε το πουκάμισο. Δεν υπάρχει σημάδι του ουρανού που να μην το σιάζει το μονομερίτικο πανί. Έτσι έλεγε η μάνα μου. Όλα τα διώχνει, από αρρώστιες ως μαγκανίες. Ξάπλωσε η Φώτο στο κρεβάτι και άφησε την νενέ της να πάει να φωνάξει τη μαμή. Χάιδεψε την κοιλιά της, χάιδεψε τα κύματα του στράτου και τον κάλεσε κοντά της. Και σαν να της χαμογέλασε η θάλασσα του κορμιού της, και πρώτη φορά σε 9 μήνες γαλήνεψε η αντάρα της και άφησε μια μεγάλη παραπονεμένη κραυγή να ανακουφίσει την ψυχή της. Γεννήθηκε το μωρό και ήταν αγόρι. Το βάλε η νενέ πάνω στο μονομερίτικο πουκάμισο στη θέση της καρδιάς. Και αυτό, σαν άκουσε τους χτύπους, ηρέμησε. «Σωστός σε όλα του, άντρας σωστός ο γιος σου», της ψιθύρισε η νενέ. Και η Φώτο πήρε το γιο της και βυθίστηκε στον ύπνο. Κολύμπησαν μαζί πάνω στα κύματα. Έφτασε η Φώτο στο στράτο και του το έδειξε και του τον έδειξε. «Να, τα κατάφερα, για σένα στράτο μου, άντρας σωστός ο γιος σου». Τον ανέβασε εκείνος πάνω στο γουρούνι. «Πού βρέθηκε γουρούνι στο καράβι?» σκεφτόταν η Φώτο, αλλά κοιμότανε βαθιά και δεν μπορούσε να ρωτήσει το στράτο.